Λοιπόν, καλημέρα, καλό κουράγιο και δύναμη, πολιτική επικαιρότητα όπως σας έχουμε υποσχεθεί και έχουμε συνδεθεί με την Αθήνα στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής ο κύριος Ηλίας Κατσιδιάρης, Έλληνες για την πατρίδα. Μια νέα πολιτική κίνηση. Καλημέρα σας κύριε Κατσιδιάρη και ευχαριστούμε καταρχάς που δεχθήκατε να μιλήσετε στην εκπομπή μας για το νέο σχήμα, το νέο πολιτικό σχήμα, αλλά και τους στόχους που θέλετε, που πρέπει να επιτευχθούν. Καλημέρα στη Μεσσηνία. Να είστε καλά, να είστε καλά. Έχετε έρθει στη Μεσσηνία και την ξέρετε, τη Μεσσηνία. Και θα ξαναέρθω βεβαίως. Σκοπεύουμε σύντομα να περιοδεύσουμε για να κάνουμε περισσότερο γνωστές τις θέσεις του κόμματός μας, Έλληνες για την πατρίδα και τη θρησκεία και την οικογένεια, θα προσθέσουμε. Κάνατε και παρουσίαση των στελεχών, είδαμε και την πλατφόρμα και μάλιστα από ό,τι βλέπουμε και στις εξελίξεις, ο κόσμος και αυθόρμητα και από τις δημοσκοπήσεις κάνει ιδιαίτερη αναφορά στο νέο αυτοπολιτικό χώρο. Θα ήθελα να μου πείτε πού επικεντρώνετε περισσότερο και διάβασα μάλιστα και μια συνέντευξή σας, αν θυμάμαι, σε κανάλι της Μακεδονίας και έχει ιδιαίτερη σημασία. Υπάρχει κόσμος που δεν εκφράζεται, είπατε. Θα ήθελα να μας δώσετε και να μας αποτυπώσετε λίγο το σχήμα γιατί έγινε τώρα και για ποιο λόγο στοχεύεται η κίνηση, βλέποντας και τις πολιτικές εξελίξεις βέβαια, οι οποίες από ό,τι φαίνεται θα είναι κυραγδαίες. Η κίνηση αυτή έγινε γιατί δεν υπάρχει πρόοπτικη για τη χώρα μας. Υπάρχει ένα οργανωμένο σχέδιο που το εξυπηρετεί η κυβέρνηση, που θέτει στόχο σε 20-30 χρόνια οι Έλληνες να είμαστε μειοψηφία στην πατρίδα μας. Ήδη, αν μιλήσουμε για την Αθήνα, υπάρχουν ολόκληρες συνοικίες στο κέντρο της Αθήνας που είναι πλέον Ισλαμικές συνοικίες. Δεν αισθάνεσαι ότι βρίσκεσαι στην Ελλάδα, είναι Μαρόκο, Αλγερία, Πακιστάν. Αντιστοίχως, να μιλήσουμε για τη Μεσσηνία, εκεί υπάρχουν άλλου είδους προβλήματα πέραν της λαθρομετανάστευσης. Υπάρχει εγκληματικότητα, υπάρχουν τα απεριόητα άβατα εκεί με τους Ρωμά, ας πούμε, που δεν έχει καμία πολιτική βούληση η κυβέρνηση, η Μητσοτάκη, να τα σταματήσει αυτά τα φαινόμενα. Λοιπόν, έχουμε πάρει την απόφαση να μπούμε δυναμικά στο πολιτικό προσκήνιο. Ήδη είμαστε το μοναδικό κόμμα τις τελευταίες δεκαετίες που μέσα στον πρώτο μήνα της ίδρυσής του έχει καταφέρει και παρά τον απόλυτο αποκλεισμό από όλα τα κανάλια να βρίσκεται δυναμικά στις δημοσκοπήσεις, να αναγνωρίζουν οι πάντες ότι μπαίνουμε στη Βουλή αν αύριο γίνουν εκλογές. Και το θετικό μήνυμα των ημερών, και αυτό μπορεί να το δει όποιος πολίτης μπει στον διαδικτυακό τόπο YouTube, στο κανάλι μου δηλαδή στο YouTube, γιατί στην τηλεόραση δεν μας εμφανίζει κανείς, θα δει πλειάδα στελεχών, μεγάλων σοβαρών προσωπικότητων από όλους τους χώρους της κοινωνικής και οικονομικής ζωής της πατρίδας μας, να στελεχώνουν το κίνημά μας. Και πανεπιστημιακούς είδαμε κιόλας, ναι, και τα λοιπά, γιατί έγινε μια παρουσίαση. Βεβαίως, είδαμε και πανεπιστημιακούς και, είναι... και από ελληνικά πανεπιστήμια και από πανεπιστήμια των Ηνωμένων Πολιτειών, Έλληνες ομογενείς που διαπρέπουν. Βεβαίως. Και αυτό είναι το μήνυμα, ότι ο ελληνισμός μπορεί να διαπρέψει, αρκεί να τον αφήσει αυτό το σύστημα, αρκεί αυτό το σύστημα να μην διώχνει τους ανθρώπους μας στο εξωτερικό, αλλά να λειτουργήσει υπέρ των Ελλήνων πολιτών. Θεωρείτε ότι θα έχουμε ραγδαίες πολιτικές εξελίξεις, γιατί βλέπουμε και σοβαρά, να υπάρχουν και σοβαρά θέματα και προβλήματα και μια αστάθεια και στην Ευρωζώνη. Και όχι μόνο λόγω της πανδημίας, αλλά και γενικότερα στη συνολικότερη διαχείριση. Πάμε σε ένα καλοκαίρι εδώ πέρα με τουρισμό, ο οποίος φαίνεται είναι με πολύ μικρό καλάθι, που είναι και εδώ η Μεσσηνία, τουριστικός πολεσμός, αλλά και περιοχές της Δυτικής Πελοποννήσου. Θεωρείτε ότι θα έχουμε τέτοιες εξελίξεις από το φθινόπωρο που θα οδηγήσουν ίσως σε διενέργεια πρώην εκλογών? Λοιπόν, ο Μητσοτάκης, όπως έχω πει επανειλημμένως, χρησιμοποίησε τον κορονοϊό ως δικαιολογία για την απαράδεκτη οικονομική του πολιτική. Θυμάστε πολύ καλά ότι αυτοί οι άνθρωποι εξελέγησαν λέγοντας ψέματα στους Έλληνες ότι θα φέρουν επενδύσεις στην Ελλάδα, ότι θα μειώσουν τη φορολογία, ότι θα στηρίξουν τους μικρομεσαίους. Τελικά δεν είδαμε τίποτα από όλα αυτά. Οι μόνες μπουλντόζες που λέγει ο Άδωνης ο Γεωργιάδης ήταν οι μπουλντόζες που μπήκαν για να φτιάξουν τα hot spot για τους λαθρομετανάστες. Η μόνη στήριξη που είδαμε δεν ήταν στους μικρομεσαίους, οι οποίοι κλείνουν ομαδικά αυτή τη στιγμή τις επιχειρήσεις τους, αλλά είδαμε υποστήριξη προς τους λαθρομετανάστες που τους δίνουν κάρτες με 400 ευρώ το μήνα. Και εκεί ολόκληρο το σύστημα παίζει αυτό το βρώμικο παιχνίδι. Δηλαδή, ο Παπαδημούλης του ΣΥΡΙΖΑ νοικιάζει τα ακίνητά του αλλοδαπούς και τα πληρώνει η ΜΚΟ Solidarity Now, στην οποία είναι οι λαθρομετανάστες και νεοδημοκράτες και ΣΥΡΙΖΕΙ. Αλλά ο Μητσοτάκης έχουσε πάρα πολλά εκατομμύρια στα κανάλια για να μην ακούγονται αυτές οι αλήθειες, να λένε μόνο ψέματα στον ελληνικό λαό. Θεωρώ λοιπόν ότι επειδή πράγματι η τουριστική περίοδος η οποία διαφημίζουν δεν πρόκειται να φέρει έσοδα στα ελληνικά ταμεία και στα ταμεία
και στα των πολιτών και στις ελληνικές οικογένειες. Και θα υπάρξει μεγάλη ύφεση. Θα βαρέσουν μεγάλα κανόνια στην αγορά μετά το Σεπτέμβριο. Ο σχεδιασμός του Μητσοτάκη είναι προτού βαρέσουν αυτά τα κανόνια, να πάει σε πρόορες εκλογές εκμεταλλευόμενος τη δημοφιλία του, η οποία είναι βεβαίως πλαστή, είναι δημιούργημα των καναλιών τα οποία έχουν επιδοτηθεί με εκατομμύρια από το υστέρημα του ελληνικού λαού. Το σχεδιάζουν, ούτε ήδη ξέρουν ακόμα αν θα το υλοποιήσουν, αλλά βλέπουμε πολύ συγκεκριμένες κινήσεις που έχουν στόχο να έχουν κλείσει όλα τα ανοιχτά του θέματα τον Ιούλιο. Βλέπετε αυτό με την προανακριτική που συζητιέται τώρα. Θέλουν να το κλείσουν μέχρι τέλος Ιουλίου. Μέχρι, λες και η Βουλή μετά δεν θα έχει το περιθώριο να συνεχίσει. Αυτοί κάνουν σχεδιασμό για να κλείσει η Βουλή από Σεπτέμβριο και να γίνουν εκλογές. Αυτό είναι το σχέδιό του. Θα δούμε στην πορεία εάν θα υλοποιηθεί. Έλληνες για την πατρίδα, επικεντρώνεται περισσότερο σε βασικά δομικά στοιχεία που αφορούν τον. Τους Έλληνες και γενικότερα τον πολιτισμό. Θεωρείτε δηλαδή ότι πρέπει να στηριχθεί πρώτα απ' όλα, για να πάω λίγο και στο κόμμα σας, η ελληνική οικογένεια, να στηριχθούν οι Έλληνες πολίτες να έχουν τα βασικά αγαθά. Ποια είναι τα βασικά αγαθά, κυρία Κασιδιάρη? Να έχει νερό, τροφή και στέγη. Εκεί επικεντρώνεται σε αυτόν τον κόσμο, απευθύνεστε στους ανθρώπους της πραγματικότητας και του μόχθου, αλλά και στην οικογένεια, στην επιβίωση της οικογένειας, γνωρίζοντας ότι. Έχουμε και την υπογεννητικότητα, έτσι. Έχουμε και αυτό το μεγάλο πρόβλημα. Καταρχήν, επικεντρωνόμαστε σε στην αυτό οικογένεια. Στο λαϊκό κόσμο, πού απευθύνεστε, ναι, σαν πολιτικό λοιπόν, κόμμα. Επικεντρωνόμαστε στην οικογένεια, στη φυσική της μορφή, όπως την ξέρουμε από παλιά. Ναι. Να είναι ο πατέρας, η μητέρα και τα παιδιά. Όχι στην οικογένεια που ψήφισε ο Μητσοτάκης μαζί με τον Τζίπρα, στο σύμφωνο συμβίωσης, ναι, να έχει το παιδί δύο άντρες για γονείς ή δύο γυναίκες. Αυτή είναι η οικογένεια για εμάς. Όχι αυτό που ψηφίσαν και κάνανε νόμο του κράτους. Να έχει δύο μπαμπάδες στο παιδάκι και να έχει ψυχολογικά προβλήματα. Γιατί να τα λέμε αυτά. Δεν μπορεί να εμφανίζεται το συντηρητικό κόμμα η Νέα Δημοκρατία και να έχει ψηφίσει αυτά τα πράγματα, τα απαράδεκτα. Από εκεί και πέρα πρέπει να στηριχθεί ακριβώς ο Έλληνας πολίτης. Γιατί η υπογεννητικότητα είναι πολύ μεγαλύτερο πρόβλημα, ναι, από την οικονομική κράτος κρίση. Γερόδων, εμείς... Κράτος γερόδων. Το λένε και επίσημα. Και, και εμείς είπαμε, δεν είναι κράτος γερόντων. Είναι κράτος γερόντων Ελλήνων και νέων αλλοδαπών. Γιατί οι Ισλαμιστές λαθρομετανάστες που μπαίνουν στην Ελλάδα είναι 20-25 χρονών. Άσε που αυτή την περίοδο έρχονται κατά εκατοντάδες γυναίκες από την Αφρική για να γεννάνε δωρεάν στην Ελλάδα. Αυτά τα είδαμε και μετά hot spot την περίοδο.